Από Κορινθίας. Σας χαιρετάω σε όλους και φασιστικά πράγματα. Τώρα που ερχόμουν πριν να μιλήσω άλλα πράγματα που περάσανε πριν, Περιστέρι 15-20 φασίστες τώρα που ερχόμουν χτυπάγανε στα παιδιά, εργαζόμενους, ήταν με αίμα και γεμάτα σπασμένα ο μύτη, κάποιος έχει σπασμένο. Όταν βλέπω με αίμα και χτυπάνε μπροστά σε αστυνομία και υπάρχει αστυνομία, πάρα πολλές φορές έτυχε όταν ο καημένος, χτυπημένος, ο Τίμας παίρνει τηλέφωνο της αστυνομία και λέει μήπως θα βοηθήσεις. Εδώ είναι 3 άτομα από Κόρινθος που πήρανε τηλέφωνο σε αστυνομία και η αστυνομία αναγκάζει και συνέχεια 3 ώρες έλεγε θα πεις κάποιος Μπαγκλαδεσιανός, Ινδός, Αφγανός, Πακιστανός σου χτύπησε. Αυτά είναι τόσο σοβαρά πράγματα που δίνουν στήριξη σε φασιστών που να συνεχίσουν και να χτυπάνε. Εδώ, μια χώρα που γεννήθηκε δημοκρατία, που 2.500 χρόνια πριν δώσατε φως σε όλο τον κόσμο. Εγώ όταν τελείωσα πολιτικές επιστήμες, διάβαζα Σοκρατής, Μποκρατής, πάρα πολλά μεγάλα κεφάλαια που φωτίσατε όλο τον κόσμο. Σήμερα οι φασίστες κάνουν τόσο μεγάλη ζημία που δεν μπορεί να κάνει κανένας, ούτε μετανάστη, ούτε κανένας άλλος. Ακούω κάθε μέρα, είναι εγκληματίες. Οι μετανάστες είναι εγκληματίες. Ο εγκληματίας που λένε οι φασίστες δουλεύει σε λαϊκή, πηγαίνουν και χτυπάνε μπροστά σε όλο τον κόσμο. Ρωτάω, ο εγκληματίας είναι αυτός που έχει μαχαίρι, ρόπαλα και χτυπάει μπροστά σε όλο τον κόσμο. Αυτές φασιστικές επιθέσεις δεν είναι απέναντι του ένα Πακιστανό, δεν είναι απέναντι του ένα εργαζόμενο που είναι από Αφγανιστάν ή Μπαγκλαδές ή Αραβές ή από αυτό. Εγώ θεωρώ αυτές οι φασιστικές επιθέσεις είναι απέναντι του ανθρώπια. Είναι απέναντι του να μην έχουμε σεβασμό σε κανένα. Να χωρίσουμε εργατική τάξη σε χρώματα. Τόσο άσχημα πράγματα πριν 6 μήνες εγώ πρώτη φορά όταν άκουσα ήταν υπεύθυνος Υπουργείο Προστασία του Πολιτή, πιστεύω ήταν ο κ. Χρυσοχοίδη, που έδωσε πρώτη φορά μία τηλεφωνική γραμμή και που έλεγε αν κάποιος είναι ενοχλημένος από ξένους να πάρει σε αυτή τη γραμμή και να εξυπηρετηθεί από αστυνομία. Τότε ήταν πρώτη φορά που άμεσα οι φασίστες παίρνανε τηλέφωνα, δίπλα μου μένουν 20 άτομα, εδώ αριστερά μου μένουν κάποια άτομα, χωρίς λόγο έρχεται η αστυνομία και χτυπάει γιατί πήρε κάποιος φασίστα. Πήρε κάποιος που δεν γουστάρει ο άνθρωπος, ο εργαζόμενος που δουλεύει πολύ σκληρά σε χωράφια, σε λαϊκή, παντού και να μην έχει σεβασμό, να μην έχει ασφάλεια. Τώρα αυτό το κλέμα τρομοκρατίας, αυτό το κλέμα που υπάρχει, κάθε μέρα όταν βλέπω σε για μένα εντάξει, λέω να χτυπάνε αυτοί που είναι φασίστες που λένε και που έχουν ανακοινώσει. Αλλά ρωτάω από εσάς και από μένα, εμείς όλοι που αγαπάμε σε άνθρωπος χωρίς θρήσκες, χωρίς χρώματα, χωρίς ποιος είναι από πού, όταν 5 άτομα, μία συμμορία φασιστών μπαίνει σε ένα λεωφορείο, υπάρχουν
30 ή 40 άλλα άτομα και χτυπάνε μπροστά σε όλους. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλη επικίνδυνη κλέμα, να μην μιλάει ούτε ένας. Από γεμάτο λεωφορείο να μην μιλάει ούτε ένας. Αυτοί είναι οι φασίστες, θεωρούν, αυτή είναι η στήριξη μας, όλοι θέλουν να χτυπάμε. Αλλά σήμερα που είμαι ανάμεσα σας, που είσαστε όλοι, που αγαπάτε κόσμο, αγαπάτε χώρες, θρησκές χώρες, είμαστε εργατική τάξη, αυτοί θέλουν να μας χωρίσουν. Και μπράβο σε εσάς, σε όλους, που οργανώσατε μία αντιφασιστική μέρα, που να δείξουμε δεν είναι όλοι που χτυπάνε τους εργαζόμενους για λόγο που είναι από κάποιο ξένη χώρα. Εγώ και όλοι που ήρθαν εδώ δεν ήρθανε σαν τουρίστα. Αν δεν είχαμε πόλεμο... Πρώτον, εξυγχρονισμός του συστήματος κοινωνικής προστασίας με προσανατολισμό. Δεν είχαμε καμία ανάγκη να αισθάνομαι να φύγουμε μακριά από χώρα, μακριά από μάνα που δεν θέλει ποτέ παιδί του να είναι μακριά και να μην μπορέσει να δει. Εύχομαι κανένα Έλληνας, ο αδερφός, εργαζόμενος, να μην πάθει αυτά, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά άτομα, αδερφία μας, εργαζόμενοι Έλληνας, που εργάζονται Γερμανία, Αυστραλία, Αμερική, σε όλο τον κόσμο. Εύχομαι κανένα να μην πάθει αυτά τα πράγματα που παθαίνει ένας εργαζόμενος εδώ αυτές τις μέρες. Θεωρώ αυτά όλα, αν η κυβέρνηση θα πάρει πολύ σωστά και πολύ σκληρά μέτρα, ένας ο αστυνομικός να μην θεωρεί είναι ο ξένος ή είναι κάποιος από εδώ, να πούμε ο εγκληματίας είναι εγκληματίας, αυτός που κάνει φασισμό, έχει ρόπαλα, έχει μαχαίρια και χτυπάει, να πάει φυλακή, αυτός ο βουλευτής που είναι μέσα σε Ελληνική Βουλή να έχει σεβασμό, να δείξει ανθρώπια. 24 το μήνα, εμείς Αθήνα, 20.000 μετανάστες με ντόπιους βγήκαμε έξω σε δρόμους, γιατί οι φασίστες μπήκανε μέσα σε μαγαζιά, ειδικά σε Νίκαια, Ρέντι, και λένε κλείστε τα μαγαζιά σας, κλείστε θρησκευτικούς σας χώρους και φύγετε από εδώ. Εμείς ανακοινώσαμε και 20 και παραπάνω από 20.000 κόσμο βγήκε σε δρόμους. Όταν μπήκαμε Βουλή να δώσουμε αίτημα μας, ήμασταν 4 άτομα. Ένα ήταν η βουλευτρία, η κυρία Βασιλική Κατριβάνου, ο κύριο διευθυντής από Ανοιχτό Σχολείο Μεταναστών, ο κύριο Φώτη Ανδριόπουλος, ο κύριο Πέτρος Κωνσταντίνου και εγώ. Εξυπηρετήθηκαμε πολύ ωραία και πολύ καλά. Μόλις βγαίνοντας έξω από το Βουλή, ένας βουλευτή, δεν ξέρω πώς ένα βουλευτή μπροστά σε αστυνομία, μέσα σε Βουλή, έχει δυνατότητα να βρίσει, να μην ξέρει τι είναι σεβασμό, να μην ξέρει τι είναι αυτά τα πράγματα που κάνει αυτός που είναι μέσα σε Ελληνική Βουλή. Εκεί να δώσουμε σε κόσμο, εδώ υπάρχουν δικαιώματα, εδώ υπάρχει σεβασμό, εδώ καθένας εργαζόμενος, όποιος σέβεται σε ελληνική χώρα, σε αυτό το χώρο που υπάρχουμε όλοι, έπρεπε αυτός ο βουλευτής να έχει συλληφθεί. Μέχρι τότε δεν θα μπορέσουν να σματίσουν. Μέχρι τότε, όταν βγαίνουν με ρόπαλα, με μαχαίρια και χτυπάνε κόσμο, μέχρι να μην πάνε σε φυλακές, θα συνεχίσουν. Γι' αυτό πιστεύω η κυβέρνηση να πάρει μέτρα
αυτοί οι υπεύθυνοι να κάνουν τα πράγματα με υπευθυνότητα και τότε εμείς θα ελπίσουμε, θα μπορέσουμε να ασματίσουμε από πλευρά του κυβέρνηση, θα έχουμε κάποια μέτρα. Η κυβέρνηση που δεν παίρνει μέτρα, για αυτό το λόγο εσείς που οργανώσατε και εμείς αναγκαστικά βγαίνουμε σε δρόμους και λέμε αυτά τα φασιστικά πράγματα που κάνουν και κάθε μέρα 15, 20, 30, 40, 50 άτομα πηγαίνουν μέσα σε νοσοκομεία. Και ούτε 5% δεν πηγαίνουν σε αστυνομία, γιατί ένας εργαζόμενο όταν χτυπάνε οι φασίστες από άλλη πλευρά έχει φόβο από αστυνομία. Γιατί όταν πάει να κάνει μήνυση, δεν μιλάω για 100% αστυνομικοί, αλλά περισσότεροι από μπροστά τα ίδια φασιστικά πράγματα λένε, όπως 23 έκτου πήγες ο Ναδρελή σε αστυνομικό τμήμα Κολονό, ήθελε να κάνει μήνυση, χτυπήσανε μέσα σε αστυνομικό τμήμα και λέγανε είμαστε Χρυσή Αυγή, θα σε χτυπήσουμε μέσα και έξω. Λέω, μήπως χρειάζεται η αστυνομικό τμήμα να αλλάξουμε ταμπέλα, να γραφεί εδώ υπάρχουν και οι φασίστες Χρυσή Αυγή. Είναι τόσο επικίνδυνα τα πράγματα που έπρεπε να σχηματίσει η κυβέρνηση. Η Πακιστανική Κοινότητα Ελλάδος, η Ένωση Μεταναστών Εργατών, από τελευταίες 2 μήνες 5 φορές βγήκαμε έξω σε δρόμους για να καταγγείλουμε αυτά τα πράγματα. Πάντα και παντού είμαστε σε πρώτη γραμμή και θα είμαστε σε πρώτη γραμμή μέχρι να τελειώσει αυτό το φασισμό, μέχρι η κυβέρνηση να πάρει πολύ σκληρά τα μέτρα, μέχρι αυτοί που κάνουν να μην πάνε σε φλάκες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς τον κύριο Τζαβέντ Ασλάμ και να προχωρήσουμε στον κύριο Γονούς Μουχαμαντή, πρόεδρο της Κοινότητας Αφγανών Μεταναστών και Προσφύγων Ελλάδος και εκπρόσωπος του Ελληνικού Φόρουμ Προσφύγων. Σας ακούμε.